Σε αυτό το βίντεο σας δείχνω τη στρατηγική μου που χρησιμοποιώ σήμερα στο Rabbit Road για να βελτιστοποιήσω τις πιθανότητές μου να κερδίσω. Πριν έκανα το ίδιο στο Chicken Road και πήγε πολύ καλά. Κέρδισα αρκετά χρήματα, έτσι. Σας εξηγώ. Εγώ, γενικά, αυτό που πάντα έκανα είναι ότι παίζω σε easy και κάνω μικρά στοιχήματα. Στην ουσία, αυτό που κάνω είναι ότι δεν πηγαίνω ποτέ πολύ μακριά και κάθε φορά κάνω cash out πολύ νωρίς. Στην ουσία, ναι, θα κερδίσω λίγο, αλλά στην πραγματικότητα, με τον όγκο, θα καταλήξω να κερδίσω αρκετά χρήματα, αν και παίρνει χρόνο. Και στην ουσία, αυτή είναι η μεγάλη διαφορά μεταξύ των ανθρώπων που χάνουν σε αυτό το είδος παιχνιδιού και των νικητών. Στην πραγματικότητα, οι χαμένοι τις περισσότερες φορές αυτό που κάνουν είναι είτε παίζουν με μεγάλα στοιχήματα είτε παίζουν με μεγάλες δυσκολίες, γιατί έτσι αυξάνονται πολύ τα κέρδη τους και από το δεύτερο κιόλας πράγμα μπορούμε ήδη να κερδίσουμε 2 φορές αυτό που έχουμε στοιχηματίσει. Εκτός που στην πραγματικότητα έχουμε τόσες πολλές πιθανότητες να χάσουμε κάνοντας αυτό, που θα χάσετε περισσότερο τα χρήματά σας παρά οτιδήποτε άλλο. Οπότε στην πραγματικότητα ο στόχος είναι πραγματικά να παίζετε πάντα μικρά και θα σας πάρει, αν παίζετε λίγο κάθε μέρα, θα μπορείτε να κερδίσετε μερικά ευρώ, περισσότερα, Μπορείτε επίσης να δοκιμάσετε να στοιχηματίσετε λίγο περισσότερο για να προσπαθήσετε να κερδίσετε λίγο περισσότερο. Αλλά ακόμα και αυτό, εγώ δεν μου αρέσει πολύ να το κάνω. Προτιμώ να παίζω μικρά γιατί το βρίσκω πολύ λιγότερο ρυψοκίνδυνο. Και στην πραγματικότητα, κάθε φορά που το κάνω αυτό, καλά, ίσως εδώ μπορούμε να προσπαθήσουμε μέχρι το τέταρτο, όπου αυτό κάνει 50 λεπτά. Και μπορείτε να κερδίσετε 5-10 ευρώ έτσι κάθε μέρα. Ενώ στην πραγματικότητα, αυτοί που χάνουν είναι αυτοί που έχουν πάρα πολύ, που είναι πολύ άπλιστοι στην πραγματικότητα. Θέλουν να πάνε πολύ μακριά. Γιατί στην πραγματικότητα οι πολλαπλασιαστές αφού μετά απλώς μεγαλώνουν. Και ότι εκεί, για παράδειγμα, είναι τεράστιο. Υπάρχουν άνθρωποι, για παράδειγμα, ας φανταστούμε ότι φτάνουν εδώ, θα πούν ναι, όχι, αλλά είναι κρίμα. Μπορώ να κάνω ακόμα έναν γύρο ή μπορώ να πάω να πιάσω το jackpot που είναι λίγο πιο μακριά. Και στην πραγματικότητα είναι εκείνη τη στιγμή που χάνετε. Λοιπόν, απλά παίξτε με μικρά ποσά και θα δείτε ότι θα κερδίσετε πολύ περισσότερο από ό,τι θα χάσετε. Και μακροπρόθεσμα, στην πραγματικότητα, επειδή αυτού του είδους οι μηχανές αναδιανέμουν, είναι στην πραγματικότητα ένα παιχνίδι χρημάτων. Λοιπόν, στα παιχνίδια χρημάτων, το ξέρετε, υπάρχουν νικητές, υπάρχουν χαμένοι. Και στην πραγματικότητα, τις περισσότερες φορές, οι χαμένοι είναι απλώς αυτοί που θέλουν αμέσως μεγάλους πολλαπλασιαστές ή, για παράδειγμα, που εκεί θα παίξουν πολύ μακριά. Και για παράδειγμα, εκεί έχω ήδη κερδίσει 1 ευρώ, εγώ τα παίρνω. Υπάρχουν άνθρωποι που θα είχαν πάει πιο μακριά. Λοιπόν, αυτή είναι η συμβουλή μου. Προσοχή όμως, υπάρχουν μεγάλες απάτες που κυκλοφορούν και ήθελα να εκμεταλλευτώ αυτό το βίντεο για να σας μιλήσω για αυτές. Τις περισσότερες φορές, όταν πρόκειται για τυχερά παιχνίδια, όποιος λέει τυχερά παιχνίδια λέει μεγάλη απάτη. Η μεγαλύτερη απάτη που υπάρχει και ήταν η ίδια απάτη που υπήρχε στο Chicken Road είναι οι άνθρωποι που, για παράδειγμα, στο TikTok ή στο Instagram ή στο Telegram θα σας πούν ότι έχουν βρει μια νέα πλατφόρμα που δίνει ένα τρελό bonus, δεν ξέρω τι, και όπου έχετε περισσότερες πιθανότητες να κερδίσετε. Τέλος πάντων, σας λένε ψέματα. Σε αυτού του είδους τις πλατφόρμες, στην πραγματικότητα, ναι, θα μπορέσετε να κερδίσετε. Λοιπόν, στην πραγματικότητα, το υπόλοιπο σας θα ανεβαίνει συνεχώς, αλλά τη στιγμή που θα θέλετε να αποσύρετε τα χρήματα, δηλαδή να τα πάρετε πίσω στον τραπεζικό σας λογαριασμό για να πάτε, δεν ξέρω, να αγοράσετε ένα iPhone, δεν θα μπορείτε, γιατί στην πραγματικότητα η πλατφόρμα θα σας μπλοκάρει για κάποιο λόγο. Λοιπόν, πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί. Αυτό που σας συμβουλεύω να κάνετε είναι ότι έχω δοκιμάσει πολλές πλατφόρμες. Παίζω στο Chicken Road εδώ και πάρα πολύ καιρό και σήμερα στο Rabbit Road. Και στην πραγματικότητα, στην περιγραφή και στα σχόλια, θα σας βάλω έναν σύνδεσμο είτε προς μια πλατφόρμα που γνωρίζω καλά και όπου ξέρω ότι έχω ήδη ανακτήσει τα χρήματά μου, είτε προς πολλές πλατφόρμες, λίγο εκεί ανάλογα με τις τελευταίες πλατφόρμες στις οποίες θα παίζω στο Rabbit Road και θα αλλάζω κατά καιρούς τον σύνδεσμο αν χρειαστεί. Έτσι είστε σίγουροι ότι βρίσκεστε σε μια πλατφόρμα που είναι αξιόπιστη και που σας πληρώνει πραγματικά. Και η δεύτερη απάτη που είναι πολύ γνωστή είναι αυτή όπου κάποιοι θα σας πούν, για παράδειγμα, να έρθετε στο Telegram τους επειδή χρησιμοποιούν ένα λογισμικό που τους επιτρέπει να προβλέπουν την επόμενη κίνηση. Και στην πραγματικότητα, αυτό το είδος λογισμικού που επιτρέπει την πρόβλεψη της επόμενης κίνησης δεν υπάρχει. Στην πραγματικότητα, όλα τα λογισμικά σαν αυτό είναι υπερβολικά ασφαλή. Τέλος πάντων, τα παιχνίδια σαν αυτά είναι υπερβολικά ασφαλή. Και λοιπόν, στην πραγματικότητα, αυτοί θα σας πούν, για παράδειγμα, προχωράω και τώρα, μπορώ να σας πω ότι στο επίπεδο 2 θα σας πιάσουν. Οπότε κάντε το cash out πριν. Γιατί το κάνουν αυτό? Πρώτον, γιατί σας κάνουν να εγκαταστήσετε κάτι και πιθανώς είναι ένας ιός. Οπότε, με όλα τα προβλήματα που μπορεί να έχει. Και δεύτερον, είναι είτε γιατί θα σας πούν ναι, αλλά λειτουργεί μόνο σε μία πλατφόρμα. Αυτή εδώ. Στην πραγματικότητα, θα σας οδηγήσουν σε αυτές τις πλατφόρμες απάτης που τους επιτρέπουν λοιπόν να κερδίζουν χρήματα. Στην ουσία, είναι πλατφόρμες που το κάνουν αυτό που πληρώνουν γι' αυτό. Έτσι, αυτό φέρνει παίκτες που στο τέλος δεν πληρώνουν. Οπότε, προσέξτε πολύ με αυτές τις δύο μεγάλες απάτες. Παίξτε, όπως σας λέω, ειλικρινά είναι το λιγότερο ρυψοκίνδυνο. Χρησιμοποιήστε τις πλατφόρμες που σας έχω βάλει στην περιγραφή και στα σχόλια και θα δείτε ότι μακροπρόθεσμα θα κερδίσετε χρήματα.